Καλησπέρα. Σήμερα είμαστε στις Κουκουναριές, στη Σκιάθο πάλι. Είναι ένα ωραίο δασάκι με μία λιμνοθάλασσα που καταλήγει σε ένα ποτάμι και καταλήγει εδώ στις Κουκουναριές, στη θάλασσα, στην παραλία. Θα φωτογραφίσουμε κορμοράνους. Είχα έρθει την προηγούμενη εβδομάδα, τους είδα. Θέλουν πολύ προσοχή όταν θα πλησιάσουμε, να μην τους τρομάξουμε, εάν είναι εδώ. Λογικά αυτή την εποχή είναι εδώ. Σίγουρα πάπιες, αγριόπαπιες, πρασινοκέφαλες, κυρκίνια, όπως τα λένε. Θα προσπαθήσω να κάνω μάκρο, εάν έχω μάκρο, γιατί η περίοδο είναι δύσκολη. Αν δω κανένα ζουζούνι, θα δοκιμάσω και το νέο μου χούντι για μάκρο. Και ελπίζω να σας αρέσει αυτή η περιπέτεια, η νέα περιπέτεια στις Κουκουναριές, και να σας ξεναγήσω σε αυτό το υπέροχο δάσος. Η κορμοράνη είναι από εκεί την πλευρά. Θα πάω γύρω να κρυφτώ κάπως για να τους πλησιάσω όσο πιο αθόρυβα γίνεται. Θα είναι κάποια μικρά μανιταράκια. Το κακό είναι ότι δεν έχω φέρει τρίποδο και δεν μπορώ να κρατήσω το τρίποδο, την κάμερα σταθερή για να κάνω όλο το stacking που χρειάζεται στα μανιτάρια. Δηλαδή να φωτογραφίσω σε διάφορα focus για να πιάσω όλη την οξύτητα του μανιταριού. Αυτή την περίοδο το δάσος φύζει από ζωή. Έχει πάρα πολλά μικρά πουλάκια. Ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω τι πουλιά είναι για να τα δω και να σας ενημερώσω. Αλλά άμα πετύχω κάποιο και εδώ, θα σας πω. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε. Η θάλασσα είναι από τη μία πλευρά. Κοιτάξτε αυτό εδώ. Εδώ είναι η θάλασσα. Και εδώ είναι το δάσο με τις Κουκουναριές. Εγώ θα προχωρήσω από εδώ, να κάνω ένα μικρό κύκλο και μετά θα προσπαθήσω να φτάσω τους κορμοράνους από την πίσω πλευρά, ώστε να μην μπορούν να με δούνε, για να μπορέσω να τους φωτογραφίσω την ώρα που λιάζονται. Το κακό είναι ότι σε μια άλλη διαδρομή που είχα κάνει νωρίτερα, επειδή έχει ανέβει η στάθμη της θάλασσας, αυτό έχει βοηθήσει το να ανέβει και η στάθμη της λίμνης. Οπότε σχεδόν μπαίνω μέσα στο νερό για να φτάσω από ένα ωραίο σημείο που χρειάζεται, και θα κάνουμε αυτό το μικρό κύκλο αυτή τη στιγμή. Δεν πειράζει όμως, γιατί θα περπατήσουμε μες στο δάσος. Από ό,τι βλέπετε εδώ στη Σκιάθο είναι οργανωμένη αρκετά. Υπάρχουν μονοπάτια που σου δείχνουν το δρόμο και το δάσος είναι απίστευτο. Αρχές του φθινοπόρου είχα συναντήσει και φασιανούς εδώ. Βέβαια οι φασιανοί, μόλις έρθει η περίοδο του κυνηγιού, εξαφανίζονται. Τους κυνηγάνε και καταλαβαίνουν ότι πρέπει να κρυφτούν. Το ένστικτο δουλεύει. Κοιτάξτε εδώ. Αυτή εδώ είναι η λίμνη. Αλλά δεν έχω έρθει σωστά από εδώ. Πρέπει να πάω από γύρω. Θα ξαναβγώ έξω
Θα ξαναβγώ έξω και θα γυρίσω, προπερατήσω λίγο ακόμα στο μονοπάτι για να φτάσω εκεί που θέλω. Πρέπει να πάρω τον δρόμο από αρχή της λίμνης, γιατί έχει κάτι καλάμια εκεί, οπότε εγώ μπορώ να κρυφτώ μέσα στα καλάμια και να μην με πάρουν χαμπάρι κορμοράνοι για να φύγουν, να μπορέσω να τους φωτογραφίσω έτσι όπως πρέπει. Αν συναντήσω βέβαια κάποιο έντομο, θα το φωτογραφίσω. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω, αν θα προλάβω να κάνω την αλλαγή από wildlife σε macro photography, αλλά έχω το νου μου και σε αυτό. Και εδώ είναι που βγαίνουμε στη λίμνη. Εδώ η λίμνη είναι το τέλος της. Η αρχή της είναι στη θάλασσα, συνδέεται με τη θάλασσα. Και τώρα αυτή τη στιγμή πρέπει να είμαστε πολύ ήσυχοι. Γιατί μπορεί κάποιος κορμοράνος να είναι στη λίμνη, να ψαρεύει. Οπότε πρέπει να το πλησιάσουμε με πολύ ηρεμία και ησυχία. Πολλούς φλάρους βλέπω εδώ. Από πάνω μου έχει αρκετούς. Δεν ξέρω τώρα αν βρούμε κάποιο κορμοράνο. Εγώ θα προχωρήσω από εδώ. Θα μπω μέσα σε αυτό το δρόμο. Μετά θα σκύψω στα χόρτα κάτω. Μήπως και πετύχω κάτι. Αλλά πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και ήσυχοι, γιατί κορμοράνια εδώ μπορεί να είναι οπουδήποτε. Οπότε δεν θα πρέπει να χάσουμε την ευκαιρία να τους φωτογραφίσουμε και να μην τους τρομάξουμε. Μόλις φωτογράφησα ένα χειμερινό επισκέπτη στη λίμνη. Είναι ένα μικρό μαύρο σκούφο βουτυχτάρι, μαύρο βουτυχτάρι μάλλον. Είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί αυτό θα το αναφέρω στην ορνηθολογική εταιρεία που αυτή την περίοδο καταγράφει το πληθυσμό στις λίμνες και στα ποτάμια σε διάφορους υγρότοπους. Οπότε είναι ένα πιστήριο ότι η λίμνη δουλεύει και έρχονται χειμερινοί επισκέπτες, είτε να ξεκουραστούν είτε να τραφούν και να συνεχίσουν τη μετανάστευσή τους στη χειμερινή. Αυτό μάλλον τέτοια περίοδο, και είναι πολύ όμορφο, τέτοια περίοδο θα ήρθε εδώ να ξεκουραστεί και έχω καιρό να δω μαύρο βουτυχτάρι, δηλαδή δεν το έχω δει. Μπορεί να είναι και η πρώτη μου φωτογραφία. Θα προσπαθήσω να το πάρω από το επίπεδο του νερού. Είναι πολύ δύσκολο, γιατί είναι μικρά πουλάκια και φοβούνται και κρύβονται. Και αυτό το βλέπω από εκεί που το βλέπω. Πολύ δύσκολο να το φωτογραφίσω. Τώρα ξεκινάει το δύσκολο μέρος. Εδώ από κάτω έχει κορμοράνους, κοράκια. Από πίσω και το άλλο βουτυχτάρι. Θα πρέπει να είμαι πολύ
Την προηγούμενη φορά εδώ απέναντι τους είχα πετύχει. Σήμερα δεν ήμασταν τυχεροί για κορμοράνους, γιατί το μαύρο φωτιχτάρι το φωτογραφίσαμε. Θα περιμένω λίγο εδώ, μπορεί να εμφανιστεί το μαύρο φωτιχτάρι, να βγάλω καμία λήψη από το κήπεδο του νερού. Πήγανε κάτι τσικνιάδες, τα χρωτσικνιάδες πριν λίγο. Αλλά για κορμοράνους δεν ήμασταν τόσο τυχεροί όσο πιστεύαμε. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Αυτή είναι η αγρία ζωή. Δεν σε περιμένει. Βγαίνεις έξω και τη βρίσκεις. Αυτή είναι εκεί. Πρέπει να την ανακαλύψεις. Η λιμνοθάλασσα στις Κουκουναριές στη Σκιάθο είναι ένα μικρό αλλά πολύτιμο οικοσύστημα γλυκού νερού, κρυμμένο πίσω από την ομώνυμη χρυσαφένια παραλία, γνωστή και ως λίμνη Στροφιλιά. Περιβάλλεται από το πευκόδασος των Κουκουναριών και φιλοξενεί πλούσια βιοποικιλότητα, με πουλιά, αμφίβια και υδρόβια φυτά. Αποτελεί σημαντικό σταθμό για μεταναστευτικά είδη και έναν ήσυχο τόπο παρατήρησης της φύσης, σε έντονη αντίθεση με τον καλοκαιρινό παλμό της παραλίας, λίγα μόλις μέτρα μακριά. Ένα διακριτικό, σχεδόν μυστικό κομμάτι της Σκιάθου που θυμίζει πόσο εύθραστη και πολύτιμη είναι η φυσική ισορροπία του νησιού. Ακούω κάποιες πάπιες στο βάθος, αλλά τώρα σκέφτομαι, αξίζει να πάω να τις φωτογραφίσω ή να κάνω τον κύκλο και να μπούμε στο δάσος να κάνω καμία μάκρο, να δοκιμάσω και το καινούριο μου setup. Δεν ξέρω, είμαι λίγο προβληματισμένος. 3 τσικνιάδες είδα. Οι 2 κάθονται εκεί απέναντι στο βάθος. Και ένας πέταξε και κάθεται εκεί στην κορφή, στο δέντρο. Εγώ λέω να προσπαθήσω να βγάλω το μαύρο βουτυχτάρι. Αξίζει μια προσπάθεια. Κοράκια χιμπόλικα. Αλλά τα κοράκια είναι δύσκολα για μένα να φωτογραφηθούν. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να τα φωτογραφίσω όμορφα. Προχωράμε για το μαύρο βουτυχτάρι. Ξέρω ότι είναι εδώ. Θέλει ησυχία. Και μπορεί να μας χαρίσει κανένα όμορφο πλάνο. Βρήκα το βουτυχτάρι. Το θέμα είναι τώρα πρέπει να είμαι πολύ ήσυχος για να μπορέσω να το βρήκα το βουτυχτάρι. Το θέμα είναι ότι πρέπει να είμαι πολύ ήσυχος για να μπορέσω να το φωτογραφίσω έτσι όπως θέλω. Θα κινηθώ από εδώ
Δεν γίνεται. Αυτό το πουλί με κοροϊδεύει. Θα πρέπει να αλλάξω σημείο, να πάω πιο κοντά, αλλά πολύ πιθανόν μόλις πάω πιο κοντά, αυτό να είναι πιο μακριά. Θα δοκιμάσουμε. Πάμε πάλι. Τώρα θα πάω από εκεί. Είναι πίσω από αυτό εδώ το δέντρο μπροστά μας. Καταφέρω να το βγάλω. Νομίζω ότι κερδίσαμε την εμπιστοσύνη του και μας άφησε να βγάλουμε μερικές καλές φωτογραφίες. Είναι ακόμα εδώ, παίζει. Βέβαια, εγώ θα ήθελα να είμαι στο επίπεδο της θάλασσας, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Γιατί δεν έχω φέρει ούτε αδιάβροχα, ούτε μπότες, αρβίλες, τίποτα, οπότε δεν θα ρίσκα να βραχώ, είναι και χειμώνας. Από ό,τι είδα πρέπει να είναι εδώ και ένα σκούφο βουτυχτάρι. Δεν είμαι σίγουρος τότε από μακριά, το φωτογράφησα, θα το κοιτάξω σε λίγο. Αλλά το μαύρο βουτυχτάρι είναι εδώ, κάνει βόλτες. Βγάλαμε μερικές ωραίες φωτογραφίες. Και ελπίζω να συνεχίσω, θα πάω από εκεί. Θα κάνω το γύρο της λίμνης, όσο μπορώ, γιατί γύρω-γύρω δεν μπορώ να το κάνω. Ίσως βρω και κάτι άλλο. Θα πάω από εκεί πέρα. Από εκεί θα γυρίσω γύρω-γύρω και όσο μπορώ να πάω, γιατί είναι και περιφραγμένα. Και ελπίζω να δω κάτι άλλο. Το σκούφο του βουτυχτάρι πάντως μ' άρεσε. Μ' άρεσε που το έβγαλα, ήταν ωραίο. Και ελπίζω να έχουμε και άλλες φωτογραφίες. Πάντως έχω ωραία πλάνα εδώ στη λίμνη των Κουκουναριών. Λοιπόν, θα πάω τώρα από την άλλη μεριά της λίμνης. Το μαύρο βουτυχτάρι μας έκανε το χατήρι. Το φωτογραφίσαμε. Τώρα θα πάω από την άλλη μεριά της λίμνης, μήπως πετύχω και το σκούφο βουτυχτάρι. Ακούω και κάποιους φασιανούς εδώ, γενικά ακούγονται φασιανοί, αλλά είναι πολύ δύσκολο να τους δεις. Είναι μέσα στην πυκνή βλάστηση, αυτό είναι το χαρακτηριστικό τους. Τους αρέσει η πυκνή βλάστηση. Και θα προσπαθήσω να δω το σκούφο βουτυχτάρι, έτσι μια ωραία φωτογράφηση. Το φωτογράφησα πολύ μακριά, το αναγνώρισα βέβαια, αλλά όσο πιο κοντά είναι και όσο μας επιτρέπει. Γενικά αυτά τα πουλιά, αυτά τα παραϊδάτια, νομίζω λέγονται, είναι λίγο ντροπαλά. Δεν σε αφήνει εύκολα να τα πλησιάσεις. Κρύβονται, βουτάνε και απομακρύνονται. Ελπίζω να μας κάνει το χατήρι και να το φωτογραφίσουμε από πιο κοντά. Παραδόξως το μαύρο βουτυχτάρι μας συμπάθησε. Έκατσε κοντά, το βγάλαμε μερικές φωτογραφίες και δεν απομακρύνθηκε τόσο γρήγορα ως συνήθως. Μόλις είδα και ένα ψάρι. Να το εκεί στο βάθος είναι. Αλλά να δω τι είναι αυτό τώρα εκεί. Πρέπει να είναι το σκούφο βουτυχτάρι. Τώρα λίγο πιο μεγάλο. Το μαύρο βουτυχτάρι είναι. Παίζει. Είναι πολύ συμπαθητικό. Τρώει, παίζει. Ελπίζω να δούμε το σκούφο βουτυχτάρι. Είναι λίγο πιο δύσκολο το σκούφο βουτυχτάρι. Στην Κερκίνη που είχα πάει, μπορείτε να το δείτε, που πήγα με την κοπέλα μου στην Κερκίνη, φωτογράφησα ένα αρκετά κοντά. Να δούμε τώρα εδώ τι θα γίνει.
Πάντως το τοπίο είναι καταπληκτικό, δείτε. Από εδώ η λίμνη, από εδώ το δάσος. Λοιπόν, το μαύρο βοτιχτάρι μας έδωσε καταπληκτικές φωτογραφίες. Έχει συνηθίσει την παρουσία μας, δεν μας φοβάται πλέον. Ήταν τρομερό. Κατέβηκα εδώ και το έβγαλα έτσι όπως ήθελα. Να το, εκεί στο βάθος, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Βούτυξε τώρα. Θα ψάξω να βρω το σκουφοβουτιχτάρι. Πρέπει να το βρω οπωσδήποτε. Να το βρήκα. Να το. Αφήσω λίγο την κάμερα. Δεν θα προλάβω. Τα θέλω πιο κοντινά. Ο ήλιος πέφτει ωραία πάνω του. Είναι μακριά όμως. Είναι μακριά όμως. Δυστυχώς το σκουφοβουτιχτάρι είναι λίγο πιο μακριά. Δεν νομίζω ότι θα έρθει κοντύτερα. Δεν δείχνει να θέλει να έρθει κοντά, όπως το άλλο εδώ, το μικρούλικο. Έβγαλα κάποια πλάνα να το δείτε, να δείτε τι είναι το σκουφοβουτιχτάρι, να δείτε τι είναι το μαυροβουτιχτάρι. Πολύ ωραία παραϊδάτια από πουλιά. Έχουν την ομορφιά τους το καθένα ξεχωριστά. Παίζει εδώ μαζί μας είναι αυτό. Μακάρι να μπορούσατε να το δείτε σε κάποια πλάνα, θα το δείτε πως παίζει. Αλλά είναι τρομερό. Οκ, θα αναφέρω αυτούς τους δύο χειμερινούς μετανάστες στην ορνηθολογική. Μία καταγραφή είναι μία καταγραφή. Και καμιά φορά μπορεί να μην μπορείς να βγάλεις καλή φωτογραφία, αλλά η καταγραφή μπορεί να είναι πολύ σημαντικότερη από τη φωτογράφηση. Νομίζω ότι δεν έχει άλλο νόημα να ψάξω να βρω άλλα σημεία. Ο μικρός μας φίλος είναι εδώ ακόμα. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο πλάνο. Βούτυξε. Και θα
θα συνεχίσουμε με ένα νέο βίντεο μάλλον. Ένα άλλο επεισόδιο. Σε μια άλλη περιοχή. Ή της Σκιάθου ή της Κρήτης, δεν ξέρω. Θα το δούμε. Αυτό το επεισόδιο θα έχει κάτι ξεχωριστό είναι η νέα κάμερα 360 που έχω πάρει. Την έχω βάλει κάπως έτσι εδώ. Στη φωτογραφική μου μηχανή. Οπότε θα έχετε και κάποια πλάνα POV, πώς φωτογραφίζω την ώρα που τραβάω τις λήψεις. Έχει ένα ενδιαφέρον, θα μπουν μέσα σε αυτό το βίντεο και ελπίζω να το ευχαριστηθείτε. Μάλλον, όχι θα μπουνε, μπήκανε ήδη μέσα σε αυτό το βίντεο και ελπίζω να το ευχαριστηθείτε. Καλή συνέχεια και να αγαπάτε τη φύση.